θα ήθελα να μου μιλήσετε για την πνευματική υπερηφάνεια. Είναι τελικά η πιο επικίνδυνη πλάνη για τον άνθρωπο? Δεν υπάρχει υλική υπερηφάνεια, αλλά υπάρχει πνευματική υπερηφάνεια, διότι η υπερηφάνεια ανήκει στον χώρο του πνεύματος. Εν τούτης, δεν κάνει πολύ λάθος τη διατύπωση αυτή, διότι έχουμε πολλές λέξεις που αναφέρονται στην υπερηφάνεια ανάλογα με την περίπτωση που θέλουμε να εκφράσουμε, όπως φερειπίν η υλική υπερηφάνεια. Είπε εδώ πνευματική, έχουμε και υλική υπερηφάνεια, μόνο που δεν το λέμε υλική υπερηφάνεια, αλλά χρησιμοποιούμε μία άλλη λέξη που λέγεται αλαζονία του βίου. Και αυτή η έκφραση με τις δύο λέξεις υπάρχει βεβαίως στην Καινή Διαθήκη. Αλαζονία του βίου είναι, αν θυμάμαι καλά, στην πρώτη επιστολή του Ευαγγελιστού Ιωάννου, αν θυμάμαι καλά. Και τι είναι αυτή η αλαζονία του βίου? Δηλαδή η υλική υπερηφάνεια είναι η επιδίωξη υλικών ή σωματικών πραγμάτων. Αν θέλω να είμαι όμορφος, αν θέλω να με επενούν για το αυτοκίνητό μου, το καλό μου το σπίτι, τα καλά μου τα φαγητά, τα καλά μου τα ρούχα, τότε βεβαίως είμαι υπερήφανος, αλλά υπερήφανος όμως για υλικά πράγματα, και συνεπώς αυτό λέγεται αλαζονία του βίου. Στην αλαζονία του βίου υπάγεται, γιατί το λέει ο Ευαγγελιστής Ιωάννης αυτό, τι θα δούμε, τι θα ακούσουμε, τι θα φάμε, τι θα ντυθούμε. Μπορώ να σας πω ότι στην αλαζονία του βίου υπάγεται η τηλεόραση, υπάγεται η μουσική εκείνη η οποία θεραπεύει, δηλαδή καλλιεργεί τα πάθη. Έχουμε μουσική που καλλιεργεί τα πάθη, είναι γνωστότατο αυτό, και ούτω καθεξής. Πώς θεραπεύεται αυτή η υλική υπερηφάνεια, η αλαζονία του βίου? Με την λιτότητα και με την απλότητα και με την νηστεία. Η νηστεία καταπολεμά θαυμαστά την αλαζονία του βίου, διότι ο άνθρωπος θέλει να φάει, θέλει να ντυθεί. Όταν όμως νηστεύει, σπάζει αυτόν τον κλειόν της αλαζονίας του βίου. Από την άλλη μεριά έχουμε την πνευματική υπερηφάνεια, δηλαδή σκέτα να το πούμε υπερηφάνεια, αυτή ανήκει στο πνεύμα, και μάλιστα αν θέλετε ανήκει στον πυρήνα της προσωπικότητος, που είναι το εγώ. Ο πυρήν της προσωπικότητος, μην το ξεχνάτε ποτέ, είναι το εγώ. Εάν το εγώ βεβαίως αρρωστήσει, λέγεται εγωπάθεια ή λέγεται εγωισμός, και είναι βαρυτάτη ασθένεια. Η υπερηφάνεια υπάγεται στα 7 θανάσιμα αμαρτήματα, είναι το τελευταίο στην κλίμακα των παθών. Εάν σας το έλεγα μια άλλη φορά, κάποιοι, όπως φερειπίν ο Άγιος Κασιανός ο Ρωμαίος αναφέρει 8, δεν είναι παρά μια διαφορισμός της υπερηφανίας σε καινοδοξία και υπερηφάνεια. Η σχέση καινοδοξίας και υπερηφανίας είναι σαν μια σκάλα που έχει το πρώτο της και το τελευταίο της σκαλοπάτι. Μία είναι η σκάλα. Εάν λοιπόν πούμε καινοδοξία, εννοούμε και μιλάμε για το πρώτο σκαλοπάτι της υπερηφανίας. Εάν πούμε υπερηφάνεια, μιλάμε για το τελευταίο σκαλοπάτι αυτού του πάθους,
τελευταίο σκαλοπάτι της κλίμακος. Η πνευματική υπερηφάνεια, θα το πω άλλη μία φορά, καταλαμβάνει το κέντρο της ανθρωπίνης προσωπικότητας και για να θεραπευτεί είναι πολύ δύσκολο πράγμα. Γι' αυτό όταν αντιλαμβανόμεθα ότι μπορεί το εγώ μας να νοσεί όσο είναι καιρός, όσο μπορούμε, και αυτό από την παιδική μας ηλικία, πρέπει να καταπολεμήσουμε αυτήν την νόσον. Το φάρμακο είναι η ταπείνωση, είναι το αντίθετο δηλαδή της υπερηφανίας, είναι η ταπείνωση. Και όπως η ταπείνωση είναι η πύλη πάσης αρετής, έτσι και η υπερηφάνεια είναι η πύλη πάσης κακίας, διότι όλα από μια εγωπάθεια απορρέουν. Ο εγωπαθής άνθρωπος είναι κάτι φοβερό, και ο υπερήφανος, αν κανείς καμιά φορά αντιληφθεί ότι τα πράγματα δεν είναι καλά, θα αγωνιστεί πολύ για να βγάλει αυτή την εγωπάθεια και να θεραπευτεί. Σας ξαναλέγω, είναι μια δύσκολη δουλειά. Εκείνοι που πιστεύουν ότι άπαξ και εγνώρισα τον χριστιανισμό, δηλαδή κάποια φορά άκουσα ένα κήρυγμα, ξαναπήγα, μπήκα σε ένα κανάλι μιας κάποιας πνευματικής ζωής, τώρα κάθε Κυριακή και Μεγάλη Γιορτή οπωσδήποτε εκκλησιάζουμε, ακόμη έχω την δυνατότητα να εξομολογούμε και να κοινωνώ, και νομίζουν ότι εκεί σταμάτησε η υπόθεση. Αγαπητοί μου, πρόκειται περί πλάνης. Να έχουμε δηλαδή καταστάσεις φοβερές μες στην ψυχή και να νομίζουμε ότι είμαστε φτασμένοι. Αυτό το είχαν οι Φαρισαίοι. Νόμιζαν ότι ήσαν φτασμένοι στην ευσέβεια. Ξέρετε πόση δουλειά έχουμε να κάνουμε, γιατί νομίζουν ότι δεν έχουμε πια τίποτα άλλο να κάνουμε. Έχουμε να πολεμήσουμε φοβερά με αυτήν την εγωπάθειά μας για να αποκτήσουμε την ταπείνωση. Μια ζωή ολόκληρη θα πολεμούμε εναντίον αυτού του εγωισμού. Είναι ένα πολυκέφαλο θηρίο. Μη λοιπόν πει κανείς ότι είμαι φτασμένος, ότι δεν έχω πια τίποτα άλλο να κάνω. Έχουμε πολλή δουλειά να κάνουμε. Αυτό μόνο σας λέγω, πολλή δουλειά. Και η ζωή μας είναι μία πίστοση χρόνου που δεν έχει ούτε μία μέρα παρακάτω, ούτε μία μέρα παραπάνω για αυτή τη δουλειά, η οποία λέγεται πνευματική εργασία. Λοιπόν, αν λέμε ότι έχω μία ζωή μπροστά μου, έχω καιρό ή ότι άλλο, ούτε μία μέρα παραπάνω, ούτε μία μέρα παρακάτω. Ο Θεός μας δίνει ένα χρόνο ζωής όσο χρειαζόμαστε για να μπορέσουμε να κάνουμε αυτήν την λεγόμενη πνευματική εργασία. Γι' αυτό παρακαλώ, εμπρός δουλειά. Επειδή όμως αργήσαμε πολύ, ας σταματήσουμε εδώ.